Αντρέα. Σας καλωσορίζουμε στη σημερινή εκδήλωση του συνδυασμού Νέα Ενωτική Πορεία του υποψηφίου δημάρχου κ. Σπύρου Νικολάου. Σήμερα αρχίζει η προσπάθεια για τη συνέχεια μιας πορείας χωρίς κομματικές επάθειες, διαχωρισμούς, φανατισμό και προκαταλήψεις. Για έναν Δήμο απαλλαγμένο από προβλήματα και ανούσιες αντιπαραθέσεις, με φιλόδοξο μέλλον και πορεία, αντάξια του πλούσιου ιστορικού παρελθόντος και του πολιτισμού της περιοχής, με στόχο την ανάπτυξη του τόπου και την προστασία του περιβάλλοντος, που αγκαλιάζει όλους τους δημότες του μέχρι τον πιο απομακρυσμένο οικισμό. Κυρίες και κύριοι, οι προκλήσεις είναι σήμερα πολλές. Σε αυτές καλείστε να ανταποκριθείτε, ο καθένας ξεχωριστά με την ψήφο του. Σας ευχαριστώ για την παρουσία σας και καλώ τον Δήμαρχο Θηβαίων και επικεφαλής του συνδυασμού Νέα Ενωτική Πορεία να λάβει το λόγο. Κύριε Δήμαρχε. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Θα ήθελα ειλικρινά να σας ευχαριστήσω για τη σημερινή σας παρουσία, η οποία συγκινεί εμένα προσωπικά, αλλά και όλο το συνδυασμό μας. Έχουν περάσει 3 και πλέον χρόνια από τότε που αποφασίσαμε να συστρατευτούμε προκειμένου να αντιμετωπίσουμε τις προκλήσεις του Καλλικράτη, αλλά και να επιδιώξουμε την λύση των προβλημάτων του νέου Δήμου Θηβαίων, προτάσσοντας ως άξονα καθήκοντος, αλλά και προγραμματισμού, κατά κύριο λόγο, την ενότητα, την ανιδιοτέλεια και την ολοκληρωτική μας αφοσίωση στο κοινό σκοπό. Είχαμε τότε αναφέρει ότι εμείς τραβάμε γραμμή, όχι για να σβήσουμε κάτι, γιατί η μνήμη δεν σβήνει και δεν πρέπει να σβήνει, αλλά για να ξεκινήσουμε μια νέα αρχή με τη Νέα Ενωτική Πορεία, η οποία δεν είναι ένα κίνημα διαμαρτυρίας, ούτε αποσκοπεί να αποτυπώσει στην κάλπη τις ψήφους συγκεκριμένου κόμματος, αλλά αποτελεί συγκεκριμένη πρόταση, πρόκληση για το Δήμο Θηβαίων μιας νέας εποχής. Μιας νέας εποχής που απαιτεί μια διεκδικητική αρχή ανεξάρτητη, με σχέδιο και με συγκεκριμένη πρόταση. Έχουν περάσει 3 και πλέον χρόνια από τότε που ο λαός της περιοχής μας, με την ισχυρή εντολή του, επέλεξε την παράταξή μας Νέα Ενωτική Πορεία να πρωταγωνιστήσει στην προσπάθεια ανασυγκρότησης και λειτουργίας του νέου καλλικρατικού Δήμου Θηβαίων. Συναισθανόμενοι από την πρώτη στιγμή την ευθύνη αυτής της εντολής και παράλληλα έχοντας κατανοήσει ότι η επιτυχία της δράσης μας είναι μονόδρομος, όχι μόνο για εμάς, αλλά και για κάθε πολίτη του Δήμου Θηβαίων, πέσαμε κατά το κοινώς λεγόμενο με τα μούτρα στη δουλειά. Η αλήθεια είναι ότι αναλάβαμε τη διοίκηση του Δήμου σε μια πολύ δύσκολη περίοδο. Σε μια περίοδο κατά την οποία η ελληνική κοινωνία έζησε και ζει τεράστιες και πρωτόγνωρες ανατροπές στις κοινωνικές και οικονομικές δομές της. Ο ελληνικός λαός αντιμετωπίζει μια πρωτοφανή συρρίπνωση του εισοδήματός του. Η ανεργία βρίσκεται στα ύψη και η οικονομική ύφεση δεν φαίνεται να υποχωρεί. Ορατή παραμένει η προοπτική της μείωσης των εισοδημάτων της συντριπτικής πλειοψηφίας των πολιτών. Η μικρομεσαία τάξη εξουθενώνεται. Οι μισθοί και οι συνταξιούχοι έχουν περιέρθει σε απόγνωση. Οι αγρότες δίνουν μεγάλες μάχες για την επιβίωσή τους. Αλλά και η τοπική αυτοδιοίκηση δεν πάει πίσω. Πλήρωσε και πληρώνει το τίμημα της οικονομικής κρίσης. Η χρηματοδότησή της από τα κρατικά έσοδα έχει μειωθεί περίπου στο 50%. Είναι χαρακτηριστικό ότι από το 2011 που αναλάβαμε, τα έσοδα από το κράτος για λειτουργικά έχουν μειωθεί κατά 200.000 ευρώ το μήνα
και για τα επενδυτικά, δηλαδή για τα έργα, κατά 110.000 ευρώ το μήνα. Οι αριθμοί τα λένε όλα σχετικά με την οικονομική απώλεια, με αποτέλεσμα πολλές φορές να μην μπορούμε να διαχειριστούμε στην πραγματικότητα ούτε ένα ευρώ, λαμβάνοντας υπόψη και τις παλαιότερες οφειλές. Οι υπηρεσίες του Δήμου μας, όπως σχολικοί φύλακες και δημοτική αστυνομία, καταργήθηκαν. Δομές τοπικού κοινωνικού χαρακτήρα, τελωνείο, δόη, νοσοκομείο, οίκα και κικαμέα και άλλα, υποβαθμίστηκαν, συρρυκνώθηκαν ή και καταργήθηκαν. Μέσα σε αυτές τις δύσκολες για τη χώρα μας και το λαό μας συνθήκες, κληθήκαμε συλλογικά να δράσουμε, συλλογικά να οργανώσουμε, αλλά και όλοι μαζί να παλέψουμε, όλοι μαζί να αντισταθούμε και όλοι μαζί να πετύχουμε. Ως διοίκηση του Δήμου, με την βοήθεια δικτύων εθελοντών, αλλά και απλών πολιτών, πρωτοφανές από τα μέχρι σήμερα δεδομένα, αναλάβαμε από την πρώτη στιγμή, χωρίς τυπανοκρουσίες και μεγαλοσομίες, παράλληλες δράσεις, μικρές ή μεγάλες πρωτοβουλίες, στην κατεύθυνση της παρέμβασής μας στο Δήμο και στη στήριξη των δημοτών. Σημείο με σημείο προσπαθήσαμε να υλοποιήσουμε τις πραγματικές μας υποσχέσεις σε διάφορους τομείς. Θέματα οικονομικής διαχείρισης. Από την ανάληψη των καθηκόντων μας, πέρα από τις περικοπές που αναφέρθηκαν, μετά από αποφάσεις της κεντρικής κυβέρνησης, μπορέσαμε να πληρώσουμε ληξιπρόθεσμες υποχρεώσεις του Καλλικρατικού Δήμου προηγουμένων ετών, να πληρώσουμε οφειλές της ΔΕΙΑΤ προς την ΕΙΔΑΠ. Επίσης, από τα έσοδα, τα κρατικά αλλά και τα ανταποδοτικά που παίρνουμε μέσω της ΔΕΗ, και με πολύ μεγάλο κόπο και πόνο κατορθώσαμε να πληρώσουμε στο Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων για αφιλές από δάνεια της ΔΕΙΑΤ για την τριετία 2011-2013, στη ΔΕΠΟΔΑΤ για οφειλές του 2010. Με βάση τα παραπάνω, ο καθένας αντιλαμβάνεται το μέγεθος του νοικοκυρέματος που έγινε, αλλά και του προβλήματος της αντιμετώπισης σήμερα της καθημερινότητας που καλούμαστε να διαχειριστούμε όταν με τα βίας μπορούμε να πληρώσουμε, και το λέω δυστυχώς, μόνο τη μισθοδοσία των υπαλλήλων. Κοινωνικό παντοπολείο. Το Μάρτιο του 2012 ιδρύσαμε το Δημοτικό Κοινωνικό Παντοπολείο, ξεκινήσαμε με 40 άτομα και σήμερα εξυπηρετούμε περίπου 200 οικογένειες, περίπου 580 άτομα. Ευρωπαϊκό Πρόγραμμα Δωρεάν Διανομής Τροφίμων. Επίσης, τα 2 τελευταία χρόνια υλοποιούμε μέσω του Γραφείου Κοινωνικής Προστασίας του Δήμου μας το Ευρωπαϊκό Πρόγραμμα Δωρεάν Διανομής Τροφίμων σε 100 άπορες οικογένειες δημοτών μας, 214 συνολικά άτομα, κατανεμημένα αναλογικά σε όλες τις τοπικές κοινότητες του Δήμου. Κοινωνικό φροντιστήριο. Το Σεπτέμβριο του 2012, σε συνεργασία με το Σύλλογο Φροντιστών, και τους ευχαριστούμε γι' αυτό, αλλά και με εθελοντές εκπαιδευτικούς, λειτουργήσε το κοινωνικό φροντιστήριο με 98 μαθητές το σχολικό έτος 2012-2013. Συνεργασία με ΔΕΗ. Σε συνεννόηση με τη ΔΕΗ, και όπως γνωρίζετε τελευταία, ο Δήμος μας μέσω του Γραφείου Κοινωνικής Προστασίας ανέλαβε την διαμεσολάβηση προκειμένου να ενταχθούν νοικοκυριά που έχουν ανάγκη και προϋποθέσεις στο οικιακό κοινωνικό τιμολόγιο, καθώς και στην επανασύνδεση του ηλεκτρικού ρεύματος όπου είχε διακοπές λόγω χρεών. Κέντρο Συμβουλευτικής. Το Μάιο του 2013 ιδρύσαμε και στελεχώσαμε με ψυχολόγο, κοινωνιολόγο και νομικό το Κέντρο Συμβουλευτικής Υποστήριξης Γυναικών Θυμάτων Βίας. Το πρώτο που λειτουργεί στο Ρωμαδιοτίας και στην ευρύτερη περιοχή. Οι υπηρεσίες που παρέχει είναι δωρεάν. Κέντρο Πρόληψης ΟΚΑΝΑ. Το 1998, επί δημαρχίας του Αΐνης του Αλέκου Κοφίνη, ιδρύθηκε στη Θήβα Κέντρο Πρόληψης Ναρκωτικών, το οποίο στελεχώθηκε με 2 κοινωνιολόγους και στεγάστηκε σε οίκημα του Δήμου στο συνοικισμό. Το 2008 διέκοψε τη λειτουργία του. Εμείς το επαναλειτουργήσαμε σε συνεργασία με τη διοίκηση του ΟΚΑΝΑ. Σήμερα το κέντρο, στελεχωμένο με 2 επιστήμονες, κοινωνιολόγο και ψυχολόγο, στεγάζεται στο παλαιό Δημαρχείο και από τότε παρέχει συστηματικά εξαιρετικής ποιότητας υπηρεσίες μέσα από προγράμματα που απευθύνονται σε χρήστες, σε γονείς, σε εκπαιδευτικούς, σε παιδιά και εφήβους. Πρόληψη και αγωγή υγείας. Την τριετία 2011-2013 υλοποιήσαμε δωρεάν και συνεχίζουμε μέσω της Δημοτικής Κοινοφελούς Επιχείρησης του Δήμου προγράμματα όπως προληπτικής ιατρικής, πρόληψης οστεοπόρεσης, πρόληψης παιδικής παχυσαρκίας, εμβολιασμού παιδιών, ευπαθών κοινωνικών ομάδων, καθώς και πρόγραμμα πρόληψης σχολικής βίας σε συνεργασία με κρατικά νοσοκομεία, άλλες δομές
και επιστημονικούς φορείς. Ενδεικτικά σας αναφέρω ότι το 2013 ωφελήθηκαν 1.600 γυναίκες του Δήμου ηλικία 40 έως 69 ετών. Θέματα ασφαλείας του πολίτη. Τσιγκάνι. Ένα σοβαρό θέμα. Μια γάγγανα, ένα σοβαρό και πολυσύνθετο πρόβλημα σήμερα στην περιοχή μας. Ασχοληθήκαμε ουσιαστικά με την έβρεση λύσης. Στο ζήτημα αυτό υπήρξε συνεργασία με τους πολίτες, ειδικά με τους κατοίκους του Πυριού, και έγιναν κοινές ενέργειες, όπως παραστάσεις και αναφορές στον εισαγγελέα, συσκέψεις με την αστυνομική υποδιεύση, συλλογή υπογραφών και αποστολή εγγράφων προς τα αρμόδια υπουργεία, δημοτικά συμβούλια, ενώ προσωπικά επισκέφθηκα κατά επανάληψη τα Υπουργεία Εσωτερικών και Δημόσιας Τάξης με σκοπό την έβρεση λύσης στα πλαίσια των αρμοδιοτήτων τους. Από πλευράς Δήμου, προχωρήσαμε στην καταγραφή των τσιγκάνων, προκειμένου να διαπιστώσουμε ποιοι είναι οι νομίμως διαμένοντες στον καταβλισμό και ποιοι οι αυθαίρετα καταστημένοι. Επιπλέον, καταγράψαμε και αφαιρέσαμε σε συνεργασία με τη ΔΕΗ ένα πολύ σοβαρό θέμα για το οποίο μπορεί να προκύψουν πολλά προβλήματα και ακόμα και θάνατοι για τις αυθαίρετες και παράνομες ιδέες ηλεκτρικού ρεύματος. Περιορίσαμε τις απώλειες της υδροδότησης. Στη διάρκεια της θητείας μας πρέπει να επισημανθεί ότι έχουν γίνει πολλές οργανωμένες επιχειρήσεις ειδικών μονάδων της αστυνομίας στον καταβλισμό, προκειμένου να ελεγχθούν οι παράνομοι και να προστατευτούν οι νόμιμοι και νομοταγείς οικογενειάρχες τσιγκάνοι. Παράλληλα, προσπαθήσαμε και καταγράψαμε όλες τις αυθαίρετες κατασκευές, που δυστυχώς είναι και σε οικόπεδα συμπατριωτών μας, που δεν έγινε καμία ενέργεια μέχρι σήμερα και βρισκόμαστε σε ένα αδιέξοδο. Θέλω εδώ να τονίσω και ένα επιπλέον. Τους τσιγκάνους τους βάλαμε εμείς σε χώρο με πρόγραμμα. Όπως καταλαβαίνετε και όπως αντιλαμβάνεστε, το οποίο το έχω μεταφέρει και στους κατοίκους του Πυριού, είναι πολύ δύσκολο να μπορέσουμε να το ανατρέψουμε εάν δεν δοθεί μια λύση πολιτική. Να υπάρχει δηλαδή πολιτική βούληση για να λύσει το θέμα. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι στο άμεσο μέλλον και με τη συνδρομή της κεντρικής εξουσίας θα υπάρξει οριστική λύση του προβλήματος, κάτι το οποίο είναι απέτηση σημερινής κατάστασης που επικρατεί δυστυχώς στην περιοχή. Αδέσποτα ζώα. Θέλοντας να προστατεύσουμε την υγεία των δημοτών και να δώσουμε στα ζώα τη φροντίδα που αξίζουν, πραγματοποιήσαμε στη συνεργασία με τους κτηνιάτρους, οι οποίοι αφιλοκερδώς προσφέρθηκαν για την περισυλλογή, την περίθαλψη και την επαναφορά στους χώρους στους οποίους ζούσαν. Με αυτή την κίνηση ο Δήμος έθεσε τις βάσεις μιας πολιτισμένης αντιμετώπισης των άστεγων ζώων, με απότερο σκοπό την ενημέρωση και καλλιέργεια συνείδησης του υπεύθυνου ιδιοκτήτη συντροφιάς, ώστε να περιοριστεί το φαινόμενο της εγκατάλειψης ζώων. Υπάρχει σήμερα πράγματι σοβαρό πρόβλημα, το οποίο απαιτεί συνεργασία με τους δημότες και ειδικά αυτούς που έχουν κατοικίδια, με τους κτηνιάτρους, αλλά και με τις φιλοζωικές οργανώσεις, ούτως ώστε με την κεντρική εξουσία, αν τελικώς, που δεν το βλέπουν, μας χρηματοδοτήσουν να βρούμε μια λύση. Θέματα παιδείας, πολιτισμού και αθλητισμού. Ο Δήμος μας, σε συνεργασία με το Υπουργείο Παιδείας, δημιούργησε το Κέντρο Διαβίου Μάθησης Δήμου Θηβαίων. Μέχρι σήμερα έχουν υλοποιηθεί 20 προγράμματα και έχουν επιμορφωθεί 315 άτομα από όλο το Δήμο. Δημοτική βιβλιοθήκη. Μπορεί ο χώρος μας να είναι μικρός και ενοικιαζόμενος, αλλά το 2012 και το 2013 υλοποιήσαμε στη Δημοτική Βιβλιοθήκη Θήβας του Δημοτικού Οργανισμού καλοκαιρινές δράσεις που απευθύνθηκαν κυρίως σε παιδιά ηλικίας 5 έως 16 ετών, με τη συμμετοχή ενηλίκων, εθελοντών και ψυχωτών για την προώθηση της ανάγνωσης, της δημιουργικότητας και της καινοτομίας, στις οποίες συμμετείχαν περίπου 600 παιδιά κάθε χρόνο. Σχολικές επιτροπές. Οργανώσαμε τις σχολικές επιτροπές πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης και παρά τις μεγάλες μειώσεις των επιχορηγήσεων για τα λειτουργικά και τις συντηρήσεις των σχολείων, που ξεπέρασαν δυστυχώς και εδώ το 50%, με νοικοκυρεμένη, με καλούς προέδρους στις σχολικές επιτροπές, αλλά και σωστή διαχείριση, εξασφαλίσαμε τη λειτουργικότητά τους και μέχρι σήμερα δεν αντιμετωπίσαμε ιδιαίτερα προβλήματα. Ίδρυση ΕΚ, κάτι το οποίο συνέβη πρόσφατα. Διεκδικήσαμε και ομόφωνα το διεκδικήσαμε αυτό μέσω του Δημοτικού Συμβουλίου και
κερδίσαμε μέσω του Υπουργείου Παιδείας και πετύχαμε μάλλον από το επόμενο σχολικό έτος 2014-2015 την ίδρυση και λειτουργίας ΙΕΚ με ειδικότητες που συνδέονται με την ανάπτυξη της τοπικής κοινωνίας. ΤΕΗ Θήβας. Όταν προέκυψε το ζήτημα της μεταρρύθμισης στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, με το κλείσιμο ή μεταφορά κάποιων σχολών, ενεργήσαμε άμεσα και όχι μόνο εξασφαλίσαμε την παραμονή αυτή της λειτουργίας, δηλαδή του ΤΕΗ, στην πόλη μας, αλλά και την αναβάθμισή του, που όπως τελικά προέκυψε, έχουμε μεγαλύτερο αριθμό σπουδαστών. Εκμάθηση ελληνικής γλώσσας σε αλλοδαπούς. Υλοποιήσαμε πρόγραμμα εκμάθησης ελληνικής γλώσσας σε αλλοδαπούς που διαμένουν νόμιμα στην περιοχή μας. Εθελοντικές δράσεις. Υλοποιήσαμε δράσεις εθελοντικού καθαρισμού σε δάση, αλσίλια και παραλίες. Συμμετέχοντας στην παγκόσμια καμπάνια Let's Do It, που σημαίνει στα ελληνικά ας το κάνουμε, πραγματοποιήσαμε δεντροφυτεύσεις, διοργανώσαμε ημερίδες, συνεργαστήκαμε με την ΕΜΕΠΑ, εκεί με το γλαράκι, το θυμόσατε, όχι καθαρές παραλίες και τα υπόλοιπα. Συμμετείχαμε στο πρόγραμμα Ecomobility και στην Ευρωπαϊκή Εβδομάδα Μετακίνησης. Αναθέσαμε σε συλλόγους και φορείς την φροντίδα αρχαιολογικών χώρων, πάντα σε συνεργασία με την Αρχαιολογική Υπηρεσία μέσα από την εθελοντική δράση υιοθέτηση ενός αρχαιολογικού χώρου. Πολιτιστικές δράσεις. Θέατρο Καβίριο. Ένα θέατρο το οποίο δυστυχώς παραμένει ανεκμετάλλευτο, αλλά θέλει και σωστή και πολύ καλή ανάπλαση. Συνεργαστήκαμε λοιπόν με το Σωματείο Διάζωμα, στο οποίο προείσταται ο κύριος Σταύρος Μπένος, πρώην Δήμαρχος και Υπουργός, προκειμένου να δείξουμε το αρχαίο θέατρο Καβίριο, συγκεντρώνοντας χρήματα για τις απαραίτητες εργασίες. Στις 13 Δεκεμβρίου του 2013 υπογράφηκε και η Προγραμματική Σύμβαση Πολιτιστικής Ανάπτυξης ύψους 50.000 ευρώ μεταξύ του Υπουργείου Πολιτισμού και της Περιφέρειας Στερεάς Ελλάδας για ανασκαφικές εργασίες και συντήρηση, προκειμένου σε συνεργασία με την Αρχαιολογική Υπηρεσία να αξιοποιηθεί ανάλογα για το μέλλον όπως αρμόζει σε ένα τέτοιο θέατρο. Βελτίωση παλαιού νοσοκομείου. Ένα θέμα που μας απασχόλησε από την πρώτη μέρα που αναλάβαμε τη θητεία μας. Προχωρήσαμε λοιπόν σε ένα πολύ σημαντικό θέμα, σε μια ειδική λοιπόν μελέτη, παρευρίσκεται σήμερα και ο μελετητής, για τη βελτίωση του παλαιού νοσοκομείου με σκοπό την τουριστική του αξιοποίηση. Στόχο μας είναι να το μετατρέψουμε σε κέντρο πληροφόρησης και ψηφιακής προβολής για την πολιτιστική κληρονομιά της πόλης. Η μελέτη είναι έτοιμη και αναμένουμε σχετική πρόσκληση από το ΕΣΠΑ ή το Πράσινο Ταμείο για να την υποβάλουμε ως πρόταση έργου. Η ανάπτυξη αυτού του χώρου σχεδιάστηκε να ταιριάζει με τη λειτουργία του μουσείου που πρόκειται τέλος του 2014 να λειτουργήσει. Αρχαιολογική Υπηρεσία και Μουσείο. Βρισκόμαστε συνεχώς σε επαφή με την Αρχαιολογική Υπηρεσία, με την οποία συνεργαζόμαστε άψογα, προκειμένου να επισπευθεί η επαναλειτουργία του Αρχαιολογικού Μουσείου Θηβών, έτσι ώστε στο τέλος του 2014 να είναι επισκέψιμο. Παράλληλα, κάνουμε ενέργειες μαζί με την Αρχαιολογική Υπηρεσία. Η πλατεία Κεραμοπούλου είναι αυτή που είναι ανατολικά από το μουσείο και το υπόλοιπο κομμάτι το οποίο ήδη έχει απολοκληρώσει η αρχαιολογία, να δημιουργήσουμε χώρους πρασίνου αλλά και χώρους πάρκινγκ. Κάτι το οποίο λείπει στην πόλη και θα είναι μεγάλο το πρόβλημα εάν τελικώς δεν εξευρεθούν προκειμένου να γίνει επισκέψιμο το μουσείο μας. Εικονική πραγματικότητα. Το Δεκέμβρη του 2012 εγκαινιάσαμε την εικονική πραγματικότητα του Μικυναϊκού μας ανακτόρου, η οποία εγκαταστάθηκε προσωρινά σε χώρο του Συνεδριακού Κέντρου Θήβας. Δίπλα από αυτόν υπάρχουν υπολογιστές που δίνουν τη δυνατότητα πρόσβασης στην ιδιωτική διαδικτυακή πολιτισμική κυκλοπαίδεια. Σε ερώτημα που έκανα στον υπάλληλο προηγουμένως, έρχονται πάρα πολλοί μαθητές και επισκέπτονται την εικονική αυτή πραγματικότητα κάθε μέρα σχεδόν, αλλά σε περιόδους που το αντικείμενο ήδη το επεξεργάζονται και στο σχολείο. Πολιτιστικές αθλητικές εκδηλώσεις. Παρά τη δύσκολη οικονομική συγκυρία, όχι μόνο δεν σταματήσαμε την πραγματοποίηση πολιτιστικών αθλητικών εκδηλώσεων σε όλη την έκταση του Δήμου, αλλά αντίθετα τις ενισχύσαμε. Τις στηρίξαμε και δημιουργήσαμε και νέους θεσμούς όπως η χοροδιακή συνάντηση των ΚΑΠΗ. Θέλω εδώ να τονίσω ότι με τη συγκινητική συνδρομή όλων των πολιτιστικών συλλόγων πραγματοποιήσαμε τα χρόνια αυτά, 11, 12 και 13, όλες τις πολιτιστικές εκδηλώσεις σε όλο το Καλλικρατικό Δήμο με μηδενικό κόστος. Αλλά με πάρα πολύ μεγάλη συμμετοχή. Τουρισμός. Όσον αφορά τη γενικότερη τουριστική εικόνα του Δήμου, σε πρώτη φάση,
Σχεδιάσαμε μια διαφημιστική εκστρατεία με την πολύτιμη βοήθεια του Συλλόγου Φωτογραφίας και Καλλιτεχνικής Έκφρασης Ελίτροπος. Στη συνέχεια εκδώσαμε σχετικά φυλάδια ενημέρωσης για τις ομορφιές του τόπου μας, που είναι πάρα πολλές, για τα μνημεία και για το φυσικό περιβάλλον. Συμμετείχαμε επίσης σε εκθέσεις διαφημίζοντας την περιοχή μας. Εμποροπανήγυρη Θήβας. Κάθε χρόνο το παζάρι μας, όπως ξέρετε, μεταφέρθηκε πλέον από το 2010 και μετά, πάλι στην οδό Πινδάου και λειτουργήσε χωρίς ιδιαίτερα προβλήματα. Από το οποίο ο Δήμος όμως, όπως όλοι γνωρίζουμε, έχει κάποια έσοδα και είναι ένα βάλσαμο την περίοδο εκείνη για το Δήμο και το έσοδο αυτό καταφέραμε να είναι το διπλάσιο από τα προηγούμενα χρόνια μετά από κάποιο σωστό προγραμματισμό των θέσεων. Συμμετοχή σε προγράμματα κατά της ανεργίας. Συμμετείχαμε στα προγράμματα που γνωρίζουμε όλοι και είναι τα πεντάμινα και κάποιες άλλες δράσεις που έχουν σχέση με την κοινωνική ένταξη για ευάλωτες ομάδες και ισοτοπικά σχέδια για την απασχόληση. Περιβαλλοντικά θέματα. Άλλο σοβαρό θέμα την περίοδο αυτή και μάλιστα στην περιοχή μας, η οποία είναι επιβαρημένη. Καταργήσαμε και αποκαταστήσαμε σύμφωνα με τις ευρωπαϊκές οδηγίες τις κομματερές που είχαν απομείνει στον καλλικρατικό Δήμο. Συγκεκριμένα αποκαταστάθηκαν ή βρίσκονται στο στάδιο της αποκατάστασης οι κομματερές των δημοτικών ενωτήτων, Πίσβης, Πλατεών και Βαγίων. Εδώ ζητάμε τη βοήθεια όλων, διότι παρόλο που αποκαταστάθηκαν, δυστυχώς σε πολλούς χώρους διαπιστώνουμε μετά από αυτοψία ότι πάλι τα ίδια ξεκινάμε να κάνουμε. Εντάξαμε έργα διαχείρισης απορριμμάτων της τάξης των 25 περίπου εκατομμυρίων ευρώ, αποκλειστικά με κρατική επιχορήγηση. Χωρίς παρέμβαση δηλαδή καθόλου των ιδιωτών. Δράσεις απόλυτα εναρμονισμένες με ευρωπαϊκές οδηγίες στην κατεύθυνση σεβασμού του περιβάλλοντος, εξασφάλισης της ποιότητας ζωής των κατοίκων, αλλά και της οριστικής και τελεσίδικης απόρριψης της επιλογής της καύσης. Ξεκινά το έργο της βιοκλιματικής ανάπλασης του ρέματος Χρυσορό. Είναι ο σημερινός χώρος της λαϊκής αγοράς. Εκεί ο χώρος με χρήση υλικών, φιλικών προς το περιβάλλον, φύτευσης δέντρων και θάμνων, με τελικό στόχο την βελτίωση του μικροκλίματος της περιοχής. Θα είναι ένας τόπος ανάσα για την περιοχή μας. Και πιστεύω ότι είναι ένα έργο πνοής, το οποίο μαζί με τους δύο δρόμους που αυτή τη στιγμή φτιάχνουμε στην πόλη της Θήβας, τη Μηδάρου που ήδη τελειώσαμε και την Επαμεινώνου, θα είναι τρία σημεία τα οποία θα αλλάξουν κατά κάποιο τρόπο την εικόνα της πόλης μας. Κάτι το οποίο λοιπόν το αξίζει. Ένταξη στο έσπα του έργου ενεργειακή αναβάθμιση κτηρίων είναι τα δύο κτίρια, το παλιό Δημαρχείο και το παλιό κτέλ, για να χρησιμοποιηθούν το ΜΕΝ1 ως βιβλιοθήκη. Κυρίες και κύριοι, πρέπει να επανέλθει η βιβλιοθήκη στο φυσικό της χώρο, στον χώρο τον οποίο χάρισε κάποιος ως δημοτική βιβλιοθήκη. Και επίσης το παλιό κτέλ, το οποίο είναι αναξιοποιητό, να γίνει καπή, διότι αυτή τη στιγμή πληρώνουμε αρκετό ποσό για ενίκη. Εφαρμογή δράσεων ανακύκλωσης από το Δήμο μέσω μπλε κάδων, ανακύκλωση ηλεκτρικών και ηλεκτρονικών συσκευασιών, εγκαταλελειμμένων οχημάτων, παλαιών ενδυμάτων και μπαταριών. Διεύρυνση της οικιακής κομποστοποίησης μέσω αύξησης αριθμού κομποστοποιητών. Εξασφάλιση λειτουργίας των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας με ορθολογικό τρόπο, κατά των δυνατών φυσικά, διότι σχεδιάζεται από την κεντρική εξουσία και πάντα όμως σε απόλυτη συμφωνία με τις τοπικές κοινωνίες. Συμμετοχή του Δήμου στο δίκτυο πόλεων με λίμνες. Έγινε για πρώτη φορά, ξεκίνησε στο Λιδωρίκι με πρωτοβουλία του Δημάρχου Δωρίδας. Συμμετέχουμε και εμείς, είναι 17 μέλη, μεταξύ αυτών είναι 4 από το εξωτερικό. Προσπαθούμε να διεκδικήσουμε κάτι που έχει σχέση με την αναβάθμιση των περιοχών που έχουν λίμνες και είναι λίμνες που έχουν πόσιμο νερό και να μπορέσουμε να τις οργανώσουμε και για τουριστικούς λόγους. Συμμετοχή του Δήμου στο Σύμφωνο των Δημάρχων, που είναι ενάντια στην κλιματική αλλαγή με στόχο τη μείωση του διοξειδίου του άνθρακος κατά 20% μέχρι το 2020. Θέματα υποδομών. Ανάπλαση της συνοικίας συνοικισμού. Δεν θα το διαβάσω. Θα πω δύο κουβέντα από αυτά που συνέβησαν την περίοδο μόλις αναλάβαμε.
Στις 16 Ιανουαρίου του 2011 ήρθε ένα έγγραφο από την Διεύθυνση Υγιεινής της Περιφέρειας, το οποίο μόλις το διάβασα, το μόνο που ήταν να κάνω είναι να καλέσω τουλάχιστον τον αντιδήμαρχο που έτυχε να έρθει από τον συγγενισμό, τον κύριο Χατζησταμάτη. Του λέω, ρε Αντρέα, τι είναι αυτά τα πράγματα εδώ? Λέω, πάμε να δούμε. Ήταν πολύ λίγα γραμμένα από αυτά που συνέβαιναν στην πράξη. Ήταν διαλυμένα τα πάντα. Όλα τα απόβλητα στους δρόμους. Μπήκαμε σε ένα δωμάτιο μέσα και βρήκαμε παιδιά τα οποία ήταν και έκαναν αυτά που κάνουν τα μωρά σε λεκάνες, ξεβράκοντα, συγγνώμη για την έκφραση. Αναστατωθήκαμε και ξεκινήσαμε μια διαδικασία. Φτάσαμε λοιπόν, αφού με 60 αιτήσεις δημοτών που συνηγόρησαν, καταφέραμε να αποξυλώσουμε όλες τις παράνομες παράγκες. Η ΔΕΙΑ κατάφερε με ίδιο κόστος να αλλάξει όλη την περιοχή. Κλείσαμε βόθρους, φτιάξαμε αγωγούς και αυτή τη στιγμή είναι μια περιοχή που τουλάχιστον ίσως να μην είναι αυτή που θα θέλαμε, είναι όμως μια περιοχή η οποία δεν μολύνει. Ήταν μεγάλο θέμα. Όλοι οι κάτοικοι είχαν σοβαρό θέμα. Αντικατάσταση και κατασκευή δικτύων ίδρυσης Σαράντη, Αλική, Λεύτρα, Ελοπία. Ειδικά στο Σαράντη και την Αλική αντιμετωπίσαμε ένα πολύ σοβαρό θέμα και πολλές φορές ίσως και οι κάτοικοι των περιοχών αυτών και ειδικά και οι διπλανοί να νομίζουν ότι το έργο αυτό είναι μικρό. Ήτανε πολυδάπανα τα έργα. Και ξέρετε γιατί. Ο αείμνηστος Γιάννης Σταμούλης έκανε μια πολύ καλή δουλειά την εποχή εκείνη. Έφτιαξε αγωγούς για αυτούς τους δύο οικισμούς. Δυστυχώς όμως στην πορεία των ετών δεν μπόρεσε κανείς να δώσει νερό. Και όσοι δώσαν, όπως ήταν στο Σαράντι, δημιουργήθηκε σοβαρό θέμα, διότι οι σωλήνες αυτές ήταν εξωτερικές. Τότε έτσι γινόταν την εποχή εκείνη. Και μέσα είχε ένα περίβλημα με πίσα. Αυτό το περίβλημα λοιπόν άρχισε να χαλάει και δημιουργούσε προβλήματα πολλά στα φίλτρα και δεν ήταν το νερό πόσιμο. Καταφέραμε λοιπόν, ειδικά σε αυτές τις δύο περιοχές, με αρκετά μεγάλο κόστος να αντικαταστήσουμε και να έρθουμε σε κάποιο ρυθμό. Χρειάζονται και άλλα ακόμα, ειδικά στην Αλική. Η υδροδότηση των τοπικών κοινοτήτων Ελαιώνα και Νεοφρακίου με νερό από το Μόρνο από τις αρχές του 2014. Δεν κάναμε γέννη και δεν πρέπει να κάνουμε γέννη. Διατηρούμε τους τόνους τους χαμηλούς. Πρέπει να ξέρετε ότι η περιοχή μας λόγω του εξασθενού χρωμίου έχει σοβαρό πρόβλημα και με την ανάγκη της Δημαρχίας καταφέραμε και εντάξαμε το έργο, ήταν περίπου 5,5 εκατομμύρια ευρώ και τώρα αυτή τη στιγμή και οι δύο κοινότητες έχουν τακτοποιηθεί με νερό από το Μόρνο. Η υδροδότηση Δημοτικής Ενότητας Βαγίων από την οικειότητα της Αγίας Σωτήρα. Κατασκευή οδού Λεύτρων Καπαρελίου. Είναι δίπλα στον αγωγό του Μόρνου, δηλαδή είναι περίπου 500 μέτρα. Λεύτρα Καπαρέλη. Επί 20 χρόνια προσπαθούσαν οι δημοτικοί άρχοντες να πάρουν έγκριση από την ΕΙΔΑΠ και δεν μπορούσαν. Καταφέραμε, πήραμε την έγκριση και ήδη το έργο κατασκευάζεται. Μελέτη κατασκευής βιολογικού καθαρισμού του δικτύου αποχέτευσης Δημοτικής Ενότητας Πλατεών. Είναι μια μελέτη η οποία θα επιλύσει το πρόβλημα και σε αυτή τη Δημοτική Ενότητα και σε αυτό το πρώην Δήμο δηλαδή. Έχουμε λοιπόν στη Θήβα, έχουμε ήδη, θα το διαβάσω παρακάτω, στα Βάγια, αν γίνει και στις Πλατεές, μένει μόνο η Δημοτική Ενότητα Θήβης. Αντικατάσταση αγωγών ίδρυυσης στη Θήβα, στους δύο δρόμους. Έχουμε τα παράπονα, εγώ τα δέχομαι και τα δέχομαι ευχάριστα γιατί αυτό που κάνουμε είναι έργο πνοής. Και θα σας πω γιατί. Η αντικατάσταση των αγωγών ίδρυυσης στην Πινδάρου και στην Επαμινώντου έχει να αλλάχθει από το 1934. Νέο χωροταξικό στους πρώην Δήμους Πλατεών και Θήσβης. Είναι στη μελέτη και πρόκειται σε λίγο καιρό να το παραλάβουμε, ούτως ώστε και εκεί να έχουμε τις χρήσεις γης. Βελτίωση ανάπλαση κεντρικής πλατείας τοπικής κοινότητας Λεύτρων. Ήδη τοποθετήθηκε ο εργολάβος. Ένταξη στο ΕΣΠΑ του βιολογικού των Βαγίων. Έργο για το οποίο δόθηκε πολύ μεγάλος αγώνας, κυρίες και κύριοι. Έργο το οποίο θα εξασφαλίσει το περιβάλλον και την ποιότητα.